Αμφιαγοράν πλήθουσαν. Περιδιαβάζει και συζητάει ο Γιώργος Κοροπούλης. Η τηλεόραση δεν είχε μπει ακόμη στα σπίτια και η μόνη είδηση που είχα για αυτήν ήταν μια μάλλον ασαφής περιγραφή. Ενώ άκουγα τη θεία Λένα στο ραδιόφωνο, μου ανακοίνωσε η γιαγιά μου ότι του παραδόξου θαύματος σε λίγο θα μπορούσα να την βλέπω κιόλας. Σε πόσο λίγο δηλαδή? Εν τω μεταξύ, και όσο του έρθει η πρώτη συσκευή στη γειτονιά και μας κατακλείσουν εικόνες του Κλούβιου, του Lone Ranger, του Top Cat, της φίλης μου της Φλίκας και του Βάζου που χώριζε την Αλίκη Νικολαίδη από το Μεγαλέξανδρο, κατέγραφα ήχους, μουσικά σήματα και σλόγγαν από τις πρωινές εκπομπές που άκουγαν οι νοικοκυρές. Τη μικρή πικρή αγάπη, την άλλη αγάπη στα χαρακόμματα, το σπίτι των ανέμων. Τα βράδια πάλι μαζευόμασταν γύρω από το ραδιόφωνο, μικροί και μεγάλοι, και ακούγαμε το χρονικό της ημέρας ή τον ιστό της Αράγνης, αλληγορία του παραπετάσματος. Άμυρος όποιος βλεχτεί στον ιστό της Αράγνης, τίμημα της απροσεξίας ο θάνατος, όπου παγίως συμμορίτες κύκλωναν ένα ελληνικό χωριό, αλλά προλάβαινε ο εθνικός στρατός και το έσωζε. Τα θυμάμαι έντονα όλα αυτά, ελήψη εικόνας. Πράγματι, ρητορικά σχήματα εξίσου στερεότυπα συνοδεύουν και τώρα τη ροή των τηλεοπτικών πλάνων, όμως αυτά τα κλισέ, δηλαδή τα συστικά τους ηθικά σχήματα, βουλιάζουν πίσω από την εικόνα. Ο αόρατος ήχος, αντιθέτως, τα αποτύπωνε αμεταμφίεστα στο μυαλό. Έτσι, σήμερα ακόμη ξεχωρίζω το περίγραμμά τους, μολονότι τα είδα σε άλλο κόσμο, σε άλλο αιώνα, και η βοή που τα περιείχε μετατονίστηκε καθώς μετετράπη σε άλλο της ομογενοποιημένης εικόνας. Το σάλιο αυτής της εικόνας, μια γλυκερή συνενετική χρειά, απλώνεται πάνω από την κυρίαρχη ρητορική και την παραλάση. Τα προγράμματα θαμπώνουν, οι απόψεις είναι ολισθηρές, γλιστρούν η μια μέσα στην άλλη. Άνεμος δημιουργίας πνέει στην πεδιάδα όπου όλοι μαζί, άστεγοι και μισαδόροι, διαφωτιστές και εθνοκάπηλοι, προελάβνουμε προς το δεδομένο μέλλον. Όμως, σαν πολλούς άλλους, εγώ, πριν καν δω 30 χρόνια νωρίτερα από την Ολυμπιάδα τις πρότυπες τελετές της πολεμικής αρετής των Ελλήνων, άκουγα και αποτύπωνα ήχους και διεκδικώ αυτό το πλεονέκτημα, αυτή την καθήλωση, να ξεχωρίζω το οξύ παμπάλαιο ακουστικό θέμα πίσω από τις εξυγχρονισμένες, στιλιζαρισμένες οπτικές παραλλαγές του που αισθητικοποιούν την κρίση. Η δεκάρικη του γυμνασιάρχη, τα εντιενία της ενίας του Παπαδόπουλου, το παραλήρημα των κατηχητικών, όλη η ανατριχιαστική παροδία απόϊχων του εμφυλίου ξανάρχεται μαζί με τη μόδα των 60's από τα παιδικά μου χρόνια. Ο άνεμος δημιουργίας είναι επιλεκτικός. Φέρνει τα κροξίματα, όχι όμως και τις κραυγές ελευθερίας. Φέρνει και τη φωνή του Γεωργαλά, που την εκπομπή του την είχε η γιαγιά μου σε μεγάλη εκτίμηση, γιατί ο εν λόγω ανένυψε, ενώ παλιότερα ήταν νομίζω εαμοβούλγαρος και μητραλίας. Όντως, οι παλιοί πλασιέ της πατρίδος και της θρησκείας διέθεταν στοιχειώδες έρμα. Πάντα έλεγαν τα ίδια στο κάτω-κάτω. Ο ανανύψας όμως, αυτός έκανε να γυαλίζουν πιο ανατριχιαστικά οι μασέλες, γιατί στρέβλωνε το χαμόγελο θριάμβου προς την κατεύθυνση της βαθύτερης απόλαυσης που γεννάει στους θεατές το επιδεικτικό ξεπούλημα του άλλοτε εαυτού σου, το κατέβασμα της κελαίας επισκηνής. Και είναι το δικό του μοτίβο προπάντων που ξαναπέζεται στη δεσπόζουσα της πλήρους ρευστότητας, της εξειδανικευμένης προσαρμογής. Αυτό ξανακούγεται πίσω από ένα σωρό παραλλαγές, ακόμη και τις πιο φεδρές και ευτελείς. Αυτός είναι ο κήρυκας της συνένεσης πρώτου εθνικού κινδύνου που αντιμετωπίζει συλλήβδην η χώρα. Ήταν μια περιδιάβαση στη γεμάτη κόσμο αγορά με τον Γιώργο Κοροπούλη.